Καταλαβαίνετε λοιπόν τώρα, όσοι ενδιαφέρεστε περί του σφραγίσματος του 666, όσοι ενδιαφέρεστε για την οικονομία, όσοι ενδιαφέρεστε για οποιαδήποτε, για εργασίες, όσοι ενδιαφέρεστε για την παιδεία, τότε που έπρεπε να φωνάξουμε, δεν φωνάξαμε. Εγώ εκείνα τα χρόνια, αδελφοί μου, εάν δείτε παλαιά βίντεο που υπάρχουν στο ίντερνετ, καλούσαμε τον κόσμο και κατέβαινε στα πεζοδρόμια. Κάναμε διαδηλώσεις 50.000 λαού, 100.000 λαού. Μας λέγανε παλαβούς τότε και ότι αυτά δεν πρόκειται ποτέ να συμβούν μες στη χώρα μας και μέσα στην Ελλάδα μας. Εμείς λέγαμε ακριβώς το τι θα συμβεί. Ήδη και η νέα ηλεκτρονική ταυτότητα με το τσιπάκι που έρχεται φώναζε από το 1983. Αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητοί μου αδελφοί, χαίρετε. Ευρισκόμαθα στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος και ευχαριστώ την αγάπη σας που παρακολουθείτε αυτές τις σύντομες ομιλίες μας, οι οποίες ωφελούν πάντοτε πνευματικά. Θα ήθελα σήμερα να συνεχίσω το δεύτερο μέρος των Αποκαλύψεων, το οποίο σας είχα υποσχεθεί ότι θα το κάνω, και θα υπάρξει και τρίτο μέρος που θα είναι πολύ πιο αποκαλυπτικό για σημερινά πράγματα που βιώνουμε. Θα ήθελα όμως να γνωρίζετε το εξής, διότι από όσα συμβαίνουν στη χώρα μας, στην Ελλάδα, θεωρούμε υπευθύνους πολλές φορές αυτούς που σήμερα ευρίσκονται στην εξουσία, αυτούς οι οποίοι διαχειρίζονται την εξουσία. Ακούστε λοιπόν μία παραβολή, θα σας έλεγα, και θα τη μετατρέψετε εσείς στο νου σας, έξυπνοι άνθρωποι είστε, ανάλογα με αυτά τα οποία θα σας πω. Ήταν λοιπόν σε ένα έθνος, σε ένα κράτος, ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα. Ο βασιλιάς κυβερνούσε με κάθε εξουσία το κράτος του, τους υπηκόους του, τους πολίτες τους. Ήταν άπαντες ευχαριστημένοι από το βασιλέα τους. Όμως η σύζυγός του και βασίλισσα, η γυναίκα του, όλη την ημέρα τα τελευταία χρόνια μουρμουρούσε προς τον βασιλιά και του έλεγε: «Βασιλιά μου, μαζί κάναμε τόσα παιδιά. Βασιλιά μου, μαζί ζήσαμε τόσα χρόνια. Βασιλιά μου, μαζί δημιουργήσαμε τόσο πολιτισμό. Βασιλιά μου, μαζί είμαστε νύχτα ημέρα. Σε παρακαλώ κι εγώ, σαν γυναίκα σου, δεν με άφησες μια φορά, μια μέρα μόνο να κυβερνήσω αυτό το έθνος». Της λέει η γυναίκα: «Είσαι καλά, θα κυβερνήσεις εσύ αυτό το έθνος, εγώ είμαι ο βασιλεύς». Μα του λέει: «Σε παρακαλώ, δώσε μου το δικαίωμα μόνο για ένα 24ωρο». Μετά πολλά η γυναίκα, όπως έκανε και η Εύα στον Αδάμ, τον έπεισε το βασιλιά. Και ο βασιλιάς βγάζει ένα βασιλικό διάταγμα που λέει ότι από αύριο στις 12 η ώρα μέχρι την επόμενη ημέρα 12 η ώρα βασίλισσα θα είναι η σύζυγός μου και αυτή θα κυβερνήσει για 24 ώρες. Αυτό είπε. Ο καημένος ο βασιλιάς δεν έβαλε κάποιον όρο, δεν έβαλε κάποιο περιορισμό στη γυναίκα του και η γυναίκα παίρνει τη σφραγίδα του βασιλείου, παίρνει η γυναίκα το σκύπτρο και μόλις ξεκίνησε να κυβερνά βγάζει την πρώτη βασιλική εντολή: να συλληφθεί ο τέος βασιλεύς, ο οποίος είναι σύζυγός μου, και να φυλακιστεί. Αμέσως ακολουθεί το δεύτερο βασιλικό διάταγμα: ο τέος βασιλεύς να αποκεφαλιστεί. Και αποκεφαλίστηκε. Και έτσι έμεινε εκείνη για πάντα βασίλισσα να κυβερνάει το κράτος. Γιατί
Πώς την έπαθε έτσι ο βασιλιάς? Γιατί δεν είχε βάλει έναν όρο. Έδωσε την εξουσία χωρίς όρους σε ένα άλλο πρόσωπο. Καταλαβαίνετε τι έπαθε? Αδελφοί μου, για πολλά πράγματα που μας συμβαίνουν θα πρέπει να γυρίσουμε πίσω τις σελίδες της ζωής μας και να πάμε αμέσως μετά τη μεταπολίτευση εδώ στη χώρα μας. Τότε που ποθούσαμε όλοι να ενωθούμε με την Ευρώπη και να γίνουμε ένα. Και τότε υπογραφόντουσαν από τους πρωθυπουργούς μας με την Ευρώπη. Είναι η γυναίκα του βασιλιά. Ο βασιλιάς ήταν ο εκάστοτε πρωθυπουργός και κυβερνήτης της Ελλάδος. Υπέγραφαν ανεφόρον ούτε έναν όρο και παραχωρούσαν και εκχωρούσαν κυριαρχικά δικαιώματα. Να αποφασίζουν άλλα πρόσωπα τα οποία βρίσκονται στις Βρυξέλλες. Και αυτό δεν το έκανε μόνον η Ελλάδα. Το έκαναν όλα τα έθνη. Έδωσαν την εξουσία του να κυβερνά, να θεσπίζουν στη βασίλισσα. Την πανέμορφη αυτή η Ευρώπη. Και εμείς συμφωνήσαμε. Εμείς δεν διαφωνήσαμε. Και έτσι υπογράφτηκαν όλες οι συνθήκες του Μάστριχ, του Σέγγεν, του Άμστερνταμ, τις οποίες εάν τις διαβάσετε, αδέλφια μου, θα δείτε τι ακριβώς περιμένει του λαούς της Ευρώπης, αλλά και το δικό μας έθνος. Όλα αυτά τα οποία υποφέρουμε, να ξέρετε ότι είναι κοινοτικές εντολές όπως λέγονται, οι οποίες έρχονται. Θέλετε είναι για την οικονομία, θέλετε είναι για οποιαδήποτε, για την παιδεία, θέλετε είναι για τον πολιτισμό μας, θέλετε είναι για την πίστη μας. Προέρχονται όλα απ' έξω. Υπάρχει στις Βρυξέλλες που αποφασίζουν, εκεί που εκχωρήσαμε τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Έτυχα σε μία συζήτηση μαζί με έναν ισχυρό σημερινό βουλευτή και με έναν μητροπολίτη άλλης μητροπολιτικής περιφέρειας. Και κάναν διάλογο και ο μητροπολίτης έλεγε στο βουλευτή, τον ισχυρό βουλευτή, «Κύριε βουλευτά, τι είναι αυτά που συμβαίνουν στη χώρα μας? Πώς είναι δυνατόν να επιτρέπετε να κάνετε αυτά τα πράγματα?» Και ο βουλευτής, θυμάμαι, του απάντησε σε εκείνη την συζήτηση, την έντονη, «Μα σεβασμιότατε, ξεχνάτε ότι έχουμε εκχωρήσει κυριαρχικά δικαιώματα και δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Πάνω από το Σύνταγμα το ελληνικό είναι οι κοινοτικές εντολές. Πλέον έχουμε υπογράψει ότι ό,τι λέει η Ευρώπη και στέλνει κοινοτικές εντολές, εμείς τις αποδεχόμεθα». Καταλαβαίνετε λοιπόν τώρα, όσοι ενδιαφέρεστε περί του σφραγίσματος του 666, όσοι ενδιαφέρεστε για την οικονομία, όσοι ενδιαφέρεστε για οποιαδήποτε, για εργασίες, όσοι ενδιαφέρεστε για την παιδεία, τότε που έπρεπε να φωνάξουμε, δεν φωνάξαμε. Εγώ εκείνα τα χρόνια, αδελφοί μου, εάν δείτε παλαιά βίντεο που υπάρχουν στο ίντερνετ, καλούσαμε τον κόσμο και κατέβαινε στα πεζοδρόμια. Κάναμε διαδηλώσεις 50.000 λαού, 100.000 λαού. Μας λέγανε παλαβούς τότε και ότι αυτά δεν πρόκειται ποτέ να συμβούν μες στη χώρα μας και μέσα στην Ελλάδα μας. Εμείς λέγαμε ακριβώς το τι θα συμβεί. Ήδη και η νέα ηλεκτρονική ταυτότητα με το τσιπάκι που έρχεται φώναζε από το 1983. Έγραψα και βιβλίο τότε, σας το έχω δείξει στις πρώτες αποκαλύψεις. Και ψηφίστηκε το 1986 από τον Κουτσόγιοργα ο νόμος
Από τότε υπάρχει για τον ΕΚΑΜ τον ενιαίο κωδικό αριθμό που θα είναι μοναδικός για όλους μας. Έχουν προσπαθήσει επανειλημμένως να τα εφαρμόσουν, αλλά δεν το έχουν πετύχει λόγω της αντιδράσεως των Ελλήνων, των ανθρώπων παγκοσμίως. Τότε, αδελφοί μου, είπε και αυτή αυτό το παράδειγμα με το βασιλιά και τη βασίλισσα που εκχώρησε όλα τα δικαιώματα της βασιλείας του στη γυναίκα του, ανεφόρον. Το είπα στην πλατεία Συντάγματος ενώπιον χιλιάδων λαού. Έγραψα και άρθρο. Βάλτε το σας παρακαλώ στο Google, στο διαδίκτυο. Βάλτε όρους στη βασίλισσα ή πάρτε της τώρα το σκύπτρο. Αυτά τα έλεγα τη δεκαετία του 90. Δεν εισακουστήκαμε και τότε. Και δυστυχώς ο βασιλέας τελειώθηκε. Σε κάθε κράτος πλέον δεν υπάρχει κάποιος πρωθυπουργός που είναι ανεξάρτητος. Αυτό έλεγε και ο βουλευτής, ο ισχυρός, στον Μητροπολίτη. Έχουμε χωρίσει κυριαρχικά δικαιώματα. Και γι' αυτό καταλαβαίνετε ότι όταν είδαν ότι η Ελλάδα υπερχρεώθηκε και δεν μπορούμε να ξεχρεώσουμε, μας έστειλαν τη λεγόμενη Τρόικα. Γιατί εκείνοι κυβερνούν. Και βλέπετε, τίποτα δεν ψηφίζεται από την εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση. Τίποτα δεν ψηφίζεται, κανένα νομοσχέδιο δεν περνάει εάν δεν το εγκρίνει η Τρόικα. Ακόμα και στα θέματα της πίστεώς μας. Εκείνοι αποφασίζουν για εμάς. Εκείνοι αποφασίζουν. Ό,τι έχει να κάνει με νομοσχέδιο, αν θα είναι ανοιχτές οι εκκλησίες, κλειστές οι εκκλησίες, τα τζαμιά, οι χαύρες, δεν αποφασίζει πλέον. Και αδίκως φωνάζουμε προς την εκάστοτε πλέον ελληνική κυβέρνηση. Διότι δεν είναι αυτοί υπεύθυνοι. Αυτοί λαμβάνουν πλέον κοινοτικές εντολές. Άλλοι αποφασίζουν, οι Βρυξέλλες. Γι' αυτό λέγεται και κοινοτική εντολή. Ποιος εντέλεται? Αυτός που είναι σε υψηλότερη θέση. Ο στρατηγός εντέλεται στο συνταγματάρχη, στον λοχαγό, στο στρατιώτη. Εμείς είμαστε οι στρατιώτες. Εντέλλονται εκείνοι, εφαρμόζουν και εκτελούν εδώ. Και γι' αυτό δεν μπορούν να κάνουν και τίποτα. Και γι' αυτό και οι μισθοί είναι τόσοι. Εκείνοι αποφασίζουν. Έλεγα κάποτε εδώ στους μοναχούς μου. Είναι σαν να έρθει μια επιτροπή να αναλάβει τη διαχείριση της Μονής. Δεν καταργεί το Ηγουμενό Συμβούλιο, ούτε εμένα θα καταργήσει. Αλλά μόλις λέω στον μάγειρα, ως ηγούμενος, παιδί μου, αυτό είναι το πρόγραμμα που θα φάμε. Τι έχουμε? Μοσχαράκι με μακαρόνια. Τι έχουμε? Χιλοπίτες και κοτόπουλο. Έρχεται η επιτροπή που πάει για έγκριση και μου λέει, Άγιε Ηγούμενε και Ηγουμενό Συμβούλιο, δεν μπορείτε να φάτε μοσχαράκι και μακαρόνια, διότι τα οικονομικά της Μονής σας δεν το επιτρέπουν. Και πρέπει να μαζευτούν τόσα χρήματα γιατί χρωστάτε στις τράπεζες και πρέπει να τα δώσετε. Θα φάτε σκέτα τα μακαρόνια με σάλτσα. Μετά αποφασίζουμε να φτιάξουμε τα κελιά, να τα χτίσουμε. Έρχεται και μου λέει, πού θα βρείτε τα λεφτά? Μα λέω, έχουμε αυτά τα λεφτά. Ναι, αλλά τα χρωστάτε. Δεν μπορείτε τώρα να χτίσετε κελιά. Δεν τα εγκρίνουμε. Μετά θέλεις να πάρεις μια στολή να φορέσεις για να λειτουργήσεις. Γιατί η άλλη σκίστηκε. Όχι, πατέρα μου. Θα την παλώσετε τη στολή, διότι τα οικονομικά σας δεν φτάνουν. Τότε αρχίζω και λέω, μα κάνω εγώ κουμάντο στη Μονή ή κάνει αυτή η επιτροπή που μου βάλαν πάνω από το κεφάλι μου? Το ίδιο σας θυμίζω ότι είχε γίνει μετά το 1830, όταν ήρθαν οι Βαβαροί στην Ελλάδα. Όταν μπήκε στη Σύνοδο βασιλικός, στην Ιερά Σύνοδο, βασιλικός επίτροπος. Αποφάσιζε η Σύνοδος και επειδή η Εκκλησία ήταν ένα με την πολιτεία, εάν δεν υπέγραφε ο βασιλικός επίτροπος, ο εντεταλμένος του βασιλέως, καλή ώρα στη θέση της υπουργού της σημερινής, εάν δεν υπέγραφε
και δεν ενέκρινε αυτό το οποίο έλεγε η Σύνοδος, ήταν άκυρο. Ακόμα και όταν ήταν να εκλέξουν έναν Μητροπολίτη και εκλέγαν κάποιον, οι δεσποτάδες, σε μία περιφέρεια, εάν δεν τον ενέκρινε ο βασιλικός επίτροπος, δεν μπορούσε ο άλλος να γίνει Μητροπολίτης. Έπρεπε να περάσει από την έγκριση από τον βασιλικό επίτροπο. Και τότε ήμασταν υποεπιτροπία. Όπως είμαστε και τώρα. Αλλά τώρα τα έχουμε χωρίσει μόνοι μας τα δικαιώματα. Εδώ και χρόνια. Και έπρεπε τότε να φωνάξουμε. Τώρα ήδη τα έχουν πάρει. Η βασίλισσα, η Ευρώπη κυβερνά. Και γι' αυτό τα πάντα επιτρέπονται. Όταν μιλάμε για ευρωπαϊκό πολιτισμό, όταν μιλάμε για εξευρωπαϊσμό της Ελλάδος, εννοούμε ότι ό,τι θέλουν αυτοί, αυτά θα επιβάλλουν και στη χώρα μας. Θα εκπολιτιστούμε και θα αποκτήσουμε το ίδιο μυαλό των Ευρωπαίων. Σε όλα δηλαδή θα έχουμε την ίδια κουλτούρα. Και γι' αυτό καταλαβαίνετε, δεν χρειάζονται οι εθνικές μας εορτές. Δεν χρειάζονται πολλά πράγματα μες στην Ελλάδα, τα οποία είναι ελληνικές παραδόσεις, ήθη και έθιμα. Ούτε η Εκκλησία μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Γιατί μην ξεχνάτε ότι από τον Αρχιεπίσκοπο μέχρι τον τελευταίον ιερέα που διορίζεται στην ενορία σας, τους διορίζει το Υπουργείο Παιδείας. Για να γίνει κάποιος δεσπότης ή να γίνει αρχιεπίσκοπος ή παπάς σε μια ενορία, το Υπουργείο Παιδείας βγάζει ΦΕΚ. Είναι δημόσιος υπάλληλος του Υπουργείου. Μπορεί λοιπόν να αντισταθεί ο υπάλληλος στις υποδείξεις του προϊσταμένου του? Αν αντιδράσει και πάει κόντρα στον προϊστάμενό του, και εσείς αν έχετε ένα κατάστημα, μια επιχείρηση ή κάπου ανήκετε και εργάζεστε, εάν επαναστατήσετε και κάνετε το δικό σας, την άλλη μέρα θα απολυθείτε. Θα πάτε σπίτια σας. Ομοίως, όποιος τολμήσει και αντιδράσει σε αυτή την πολιτεία, έχουμε χωρίσει δικαιώματα. Οι κληρικοί είναι υπάλληλοι του κράτους, από τον Αρχιεπίσκοπο μέχρι τον τελευταίο κληρικό. Πάει σπίτι του, απολύεται. Και φυσικά μην ξεχνάτε, υπάρχουν πάρα πολλοί που θα θέλουν να γίνουν και αρχιεπίσκοποι, πάρα πολλοί θα θέλουν να γίνουν δεσποτάδες, είναι οι αρχιμανδρίτες στη σειρά που περιμένουν και κοιτούν ποιος θα αντιδράσει, να τον στείλουν σπίτι του. Είναι αρχιεπίσκοπος, είναι επίσκοπος, είναι ιερέας, δικαστήριο, δικάζεσαι και σπίτι σου. Και ο άλλος περιμένει που δηλώνει υπακοή στην εξουσία. Κατανοείτε λοιπόν ότι πολλές φορές έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, ούτε η Εκκλησία δεν είναι ελεύθερη να κάνει αυτό που θέλει ο αρχιεπίσκοπος, ο επίσκοπος. Θα μου πείτε, ας χάσουν τις θέσεις τους. Θα μπουν άλλοι στη θέση τους, οι οποίοι θα πειθαρχήσουν. Και υπάρχουν πάντοτε αυτοί οι πρόθυμοι προδότες εντός των εισαγωγικών, που περιμένουν πότε θα πεθάνει ένας δεσπότης για να του πάρουν τη θέση, ή να πέσει από το θρόνο του για να του πάσουν τη θέση, ή ένας αρχιεπίσκοπος να χάσει. Ξέρετε πόσες λεπτές είναι αυτές οι θέσεις? Και δεύτερον, αφού είναι όλοι δημόσιοι υπάλληλοι σε αυτό το κράτος, εάν τα καταργήσει, τώρα το κράτος έχει με τις συμβάσεις που έχει κάνει, έχει αναλάβει αυτό το κράτος την πληρωμή 10.000 κληρικών που είναι παντρεμένοι με οικογένειες. Η Εκκλησία σαν διοίκηση δεν είναι έτοιμη να μπορεί να πληρώνει όλους αυτούς τους κληρικούς. Τι θα γίνουν οι κληρικοί που έχουν οικογένειες, που έχουν παιδιά, οι κληρικοί οι οποίοι έχουν δάνεια πάρει για τα σπίτια, αυτοκίνητα? Καταλαβαίνετε τι θα γίνει? Πού θα βρεθούν όλοι αυτοί στο σπίτι τους? Προσωπικά θεωρώ ότι όλοι οι κληρικοί μας και όλοι οι αρχιερείς και ο Αρχιεπίσκοπος θα ήθελε να ήταν μια ελεύθερη εκκλησία από τα δεσμά του κράτους. Και να μην έχουμε αυτές ακριβώς τις συνθήκες που κυριαρχήσανε και δώσανε όλα τα δικαιώματα οι δικοί μας οι πρωθυπουργοί στη Βασίλισσα. Και τώρα απλώς λαμβάνουν όλοι τους κοινοτικές εντολές. Όλοι θα θέλαμε μια ελεύθερη εκκλησία.
μια ελεύθερη Ελλάδα. Μια Ελλάδα που να ανήκει στους Έλληνες. Αυτό όμως, αδελφοί μου, έπρεπε από τη δεκαετία του 90, του 80 να βάλουμε όρους όταν υπογράφαμε τις συνθήκες του Μάστριχτ, του Σέγγεν, του Άμστερνταμ και όλες τις υπόλοιπες που εκχωρήσαμε τα κυριαρχικά δικαιώματα. Τώρα, έτσι όπως συνεχίζουμε, θα υποστούμε όλο το μαρτύριο της τότε αδιαφορίας μας. Εγώ έχω τη συνείδησή μου ήσυχη, διότι τότε που έπρεπε να διαμαρτυρηθώ και να κατεβάσουμε και τον κόσμο, τον κατεβάσαμε. Αλλά η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού αδιαφορούσε. Τώρα πληρώνουν όλοι το τίμημα. Εγώ έχω τη συνείδησή μου ήσυχη ότι έκανα το χρέος μου την ώρα που έπρεπε να το κάνω και ενημέρωσα όλους τους Έλληνες και από τηλεοράσεις που έβγαινα τότε. Έτσι λοιπόν, αδελφοί μου, καταλαβαίνω το τι αισθάνεστε, γιατί τα ίδια αισθάνομαι κι εγώ. Καταλαβαίνω τον πόνο σας, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι ζούμε σε δύσκολες εποχές που η Ελλάδα δεν ανήκει στους Έλληνες. Ούτε η Εκκλησία μας είναι ελεύθερη να κάνει αυτό που θέλει. Ήθε ο Θεός να μας ελευθερώσει. Ήθε η Εκκλησία μας να μείνει ελεύθερη και να μπορεί μόνη της να διακονεί το λαό του Θεού, να υπηρετεί το λαό του Θεού και οι ιερείς μας να πληρώνονται από την ίδια την Εκκλησία. Αλλά αυτό θέλει πρώτα οργάνωση. Και εγώ σας ερωτώ, θα ήθελε το κράτος άραγε μια ελεύθερη Εκκλησία που θα μπορεί να σηκώνει το ανάστημά της, ή θα μας ήθελε πάντοτε το κράτος να είμαστε υπάλληλοι του Υπουργείου Παιδείας και να κάνουμε ό,τι ο κάθε υπουργός θέλει? Τώρα είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε ό,τι θέλει ο κάθε υπουργός. Αν είμαστε ελεύθεροι θα είχαμε σηκώσει σίγουρα μπαϊράκι, γιατί θα είχαμε αυτοδυναμία, αυτοδιοίκηση, κάτι που δεν υπάρχει. Ούτε η Ελλάδα πλέον δεν είναι ελεύθερη. Εύχομαι, αδελφοί μου, με τα λίγα αυτά λόγια που σας είπα, και μην ξεχνάτε, βάλτε όρους στη Βασίλισσα. Δεν τις βάλαμε. Ή πάρτε τις γρήγορα το σκύπτρο που τους έχουμε δώσει. Τώρα τις το έχουμε δώσει και το κρατάει για χρόνια. Πολύ φοβούμαι ότι είναι πλέον αργά για οποιαδήποτε αντίδραση. Μόνον ο Θεός, εάν κάνει ένα θαύμα. Και σε εκείνον ελπίζουμε ότι δεν θα εγκαταλείψει τους λαούς του, δεν θα εγκαταλείψει το έθνος μας, δεν θα μας εγκαταλείψει ο Θεός. Αν και για τις αμαρτίες μας έπρεπε και πολλά χειρότερα να πάθουμε. Αλλά ο Θεός είναι πατέρας της αγάπης του ελέους και ευχόμεθα ότι θα μας δώσει, θα δει τα δακρυά μας, θα δει τη μετάνοιά μας και θα μας δώσει τη συγνώμη και την αγάπη του και πάλι. Χαίρετε, αδελφοί μου.